και στο Γενικό Γραμματέα του ΕΤΕΚ και πολιτικό μηχανικό, τον κύριο Πλάτωνα Στυλιανού, να κουβεντιάσουμε αυτούς τους προβληματισμούς. Καλημέρα, κύριε Στυλιανού. Καλημέρα σας και καλημέρα στους ακροάτες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μου. Πέστε μου κάτι, επειδή υπάρχει ένας προβληματισμός, γίνονται διάφορα πράγματα κοντά μας, όχι πολύ μακριά από εμάς. Είμαστε σε μια σεισμογενή περιοχή. Είδαμε καταστροφές και κάποια κτίρια να καταραίουν, να πέφτουν, να γκρεμίζονται σαν να ήταν τραπουλόχαρτα. Και το ερώτημα είναι εδώ στην Κύπρο τι γίνεται σε περίπτωση ενός σεισμού. Έχουμε τον κύριο Στυλιανού. Ναι, σας ακούω. Λέω τι κάνουμε εδώ πέρα σε περίπτωση ενός μεγάλου σεισμού. Αν υπάρχει αντισεισμική προστασία. Οι νέοι κανονισμοί στην Κύπρο που έχουν εφαρμοστεί μετά το 2012, που είναι οι ευρωπαϊκές, δίνουν πλήρη καλύψη σε περίπτωση σεισμού σχεδιασμού. Τα νέα κτίρια σχεδιάζονται με καλύτερες προδιαγραφές, έχουν αντισεισμικές πρόνοιες σύμφωνα με τον τελευταίο αυτόν κώδικα που είναι σχεδιασμένος για όλη την Ευρώπη, αλλά για τις ειδικές συνθήκες σεισμού της κάθε χώρας. Άρα θεωρώ ότι τα νέα κτίρια, είτε είναι δημόσια είτε είναι ιδιωτικά, έχουν πάρα πολύ καλή αντισεισμική κάλυψη και προστασία. Το πρόβλημα παραμένει, όπως έχουμε εντοπίσει και θίξει πάρα πολλές φορές σαν τεχνικό επιμελητήριο του κράτους, για τα παλαιότερα κτίρια της χώρας μας, που έχουμε ένα σημαντικό μέρος του κτηριακού μας αποθέματος που έχει χτιστεί και κατασκευαστεί χωρίς αντισεισμικούς κώδικες ή κανονισμούς ή με λιγότερο απαιτητικούς, γιατί είναι γερασμένο και έχει ήδη αρχίσει η φθορά του χρόνου να επιδρά πάνω του. Εκεί τι γίνεται, εκεί είναι το πρόβλημα, εκεί τι κάνουμε. Σαν επιμελητήριο το έχουμε εντοπίσει αυτό, έχουμε καταθέσει τις προτάσεις μας, έχουμε ετοιμάσει γενικά και ειδικά σχέδια και πρότυπα, καθώς και προτάσεις για τακτική επιθεώρηση των υφιστάμενων κτηρίων, που θα αποτελέσει έναν εργαλείο που θα διασφαλίσει ότι γίνονται οι πρώτοι ελέγχοι για τα απαραίτητα μέτρα ελέγχου των οικόδομων αυτών. Ξέρετε, επειδή ο κόσμος ανησυχεί, γιατί ανησυχεί? Γιατί σου λέει, χωρίς να υπάρχει σεισμός, μικρός ή μεγάλος, έπεσανε μπαλκόνια σε περιοχές. Φανταστείτε λοιπόν τι θα γίνει σε περίπτωση ενός σεισμού, θα πέσουν τα πάντα εδώ, θα γίνει χαμός. Εντάξει, δεν πρέπει να πανικοβάλλουμε τον κόσμο από τη μια, από την άλλη όμως πρέπει και εμείς οι ίδιοι οι πολίτες να αρχίσουμε να παίρνουμε τα μέτρα μας. Πρέπει να αρχίσουμε να καλλιεργούμε μια κουλτούρα συντήρησης των κτηρίων μας και λήψη μέτρων προληπτικού χαρακτήρα για τη διασφάλιση της επάρκειας των κτηρίων μας. Ο σεισμός βέβαια πρακούμε ότι είναι αδυναμικό και απρόβλεπτο φαινόμενο. Σωστό. Εντοπίζει ο σεισμός τις φθορές, αδυναμίες, ανυπάρκειες κάποιου κτηρίου και τα καταπονεί περαιτέρω. Γι' αυτό όταν προστατεύουμε τα σπίτια μας, όταν βρίσκουμε τις αδυναμίες, όταν βλέπουμε κάποιες φθορές και κακοτεχνίες και τα επιδιορθώνουμε από πριν, λειτουργούμε προληπτικά όπως θα πρέπει να κάνουμε. Διότι όπως έχουμε πει, έχουμε ένα γερασμένο κτηριακό απόθεμα και δεν χρειάζεται να περιμένουμε να έρθει ο σεισμός για να λειτουργήσουμε. Πολύ σωστό. Μετά πρέπει να λειτουργούμε προληπτικά. Πολύ σωστό. Να ρωτήσω, κύριε Στυλιανού, όσον αφορά τα σχολεία, τα οποία τα περισσότερα είναι χτισμένα εδώ και κάποιες δεκαετίες. Όταν χτιζόντουσαν τότε, υπήρχαν προδιαγραφές αντισεισμικές? Ο πρώτος ο Κυπριακός αντισεισμικός κανονισμός στην Κύπρο δυστυχώς είχε εφαρμογή το 1994. Ο καινούριος, ο ευρωπόδικας, που είναι ο πιο σύγχρονος και θεωρώ ότι είναι state of the art, είναι μετά το 2012. Άρα κτίρια που έχουν κατασκευαστεί πριν το 1994 πιθανόν να μην έχουν την αντισεισμική επάρκεια που θα έπρεπε. Όμως το Υπουργείο Παιδείας είχε κάνει ένα μεγάλο πρόγραμμα ενδυνάμωσης, αντισεισμικής ενίσχυσης και ελέγχου των κτηρίων. Άρα θεωρώ ότι μεγάλο μέρος του κτηριακού αποθέματος της Κύπρου, αναφορικά ειδικά με τα σχολεία, έχει ελεγχθεί και έχει ενισχυθεί. Ναι. Άρα πρέπει όμως να συνεχίσουμε σαν πολιτεία και σαν λαός και με τα υπόλοιπα δημόσια κτίρια. Γιατί δημόσια κτίρια δεν είναι μόνο τα σχολεία, είναι και τα νοσοκομεία, είναι πυροσβεστική σταθμή, είναι αστυνομική σταθμή, είναι κτίρια πρώτης χρήσης και πρώτης ανάγκης που πρέπει να υπάρχουν και να είναι έτοιμα σε περίπτωση ενός σεισμού. Αλλά στη συνέχεια να συνεχίσουμε και ήδη με τα σπίτια μας. Δηλαδή πρέπει να αρχίσουμε σαν λαός να καλλιεργούμε αυτό το θέμα του ελέγχου, του προληπτικού ελέγχου και να μην δρούμε μετά επί ερυπείο.
Ερώτηση. Η πρόληψη είναι το καλύτερο. Σωστό, μέτρο. Σωστό, έχετε δίκιο. Ερώτηση. Ένα σπίτι το οποίο έχει χτιστεί και δεν έχει αντισεισμικές προδιαγραφές. Στην πορεία μπορεί να γίνει αυτό, δηλαδή να φτιάξουμε κάποια πράγματα ώστε να το κάνουμε αντισεισμικό. Τεχνικά μιλάω. Ναι, βέβαια μπορεί. Πρέπει όμως να γίνει μελέτη από πολιτικό μηχανικό, να γίνει μελέτη επάρκειας βασικά του κτηρίου και αν χρειάζεται στη συνέχεια να γίνει περαιτέρω μελέτη για στατική και αντισεισμική ενίσχυση του κτηρίου, να γίνουν τα μέτρα αυτά της ενίσχυσης και να γίνει η επίβλεψη από τα κατάλληλα άτομα και στη συνέχεια με κάποιον σωστόν εργολάβων και γραμμένων εργολάβων να υλοποιηθεί το έργο ώστε ο πολίτης να διασφαλιστεί ότι θα πάρει αυτό για το οποίο έχει ζητήσει. Μια σωστή, αντισεισμική, μια ενισχυμένη κατασκευή, η οποία θα τον προστατεύσει έναντι κάποιου σεισμού. Φαντάζομαι δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε το μέγεθος του σεισμού και την ανθεκτικότητα των κτηρίων, γιατί εξαρτάται από πολλούς παράγοντες, αλλά τουλάχιστον να είναι ανθεκτικό σε μια μορφή σεισμού. Ακριβώς. Το σεισμό σχεδιασμού βασικά. Διότι όπως έχουμε πει πριν, ο σεισμός είναι αδυναμικό και απρόβλεπτο φαινόμενο που δεν μπορεί ούτε να εντοπιστεί από πριν, ούτε να ξέρει πού θα έρθει, ποιο θα είναι το επικέντρο του, ποια θα είναι η ένταση του, ποιο θα είναι το συνταγόν του βάθος. Είναι ένα πολύ παραμετρικό φαινόμενο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Κύριε Στυλιανό, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και για την κουβέντα μας. Σας εύχομαι καλό υπόλοιπο να έχετε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα.